Την περασμένη Κυριακή, 11 Δεκεμβρίου του 2011, έλαβε χώρα στην Αλεξανδρούπολη η πρώτη μεγάλη ημερίδα του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος Παράρτημα Θράκης με τίτλο «Η αγροτική οικονομία της Ελλάδας και οι προοπτικές της». Είναι η πρώτη μεγάλη ημερίδα που διοργανώνει το Παράρτημα Θράκης από την εκλογή τον περασμένο Απρίλιο. Στόχος μας ήταν να είμαστε άκρως επίκαιροι, αφουγκραζόμενοι τα σημεία των καιρών και την οξία οικονομική κρίση. Αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την ημερίδα. Προσκαλέσαμε πολύ εκλεκτούς καλεσμένους, πρωτοστατούντος του Ευρωβουλευτή και πανεπιστημιακού καθηγητή του κυρίου Γεώργιου Παπαστάμκου, ο οποίος μας μίλησε για την κοινή γεωργική πολιτική, η παρούσα προγραμματική περίοδος ολοκληρώνεται το 2013 και πώς θα πορευτούμε στο μετά, το 2013 και μετά με ορίζοντα το 2020. Επίσης είχαμε δύο εκλεκτούς πανεπιστημιακούς από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης με έδρα την Ορεστιά και μάλιστα το Τμήμα Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Χρήστο Καρελάκη, ο οποίος μας μίλησε πάλι για την κοινή γεωργική πολιτική με τον ορίζοντα το 2020, και τον κύριο Άμπα Ζαφύρη, σχετικά με τις προοπτικές των κτηνοτροφικών ζώων και των νέων φυλών, οι οποίες μπορούν να δώσουν είτε μεγαλύτερες ποσότητες γάλακτος, είτε είναι φυλές αμιγώς για κρεατοπαραγωγή. Στην διάλεξη ήταν εξίσου σημαντική η παρουσία του τέος Προέδρου του ΓΕΟΤΕ Θράκης και πρώην Προέδρου του ΕΛΓΑ Θράκης, του Παναγιώτου Τσέτουρα, γεωπόνου, ο οποίος μίλησε για το αγροτικό πρόβλημα της Ελλάδας ευρύτερα, διαχρονικά, και τι πρέπει να γίνει σήμερα για να περάσουμε αυτή την κρίση. Και φυσικά ήταν και ο νεοεκλεγής πρόεδρος του Πανελλαδικού Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, ο Σπύρος ο Μάμαλης, ο επίκουρος καθηγητής μάρκετινγκ του ΤΕΙ Δράμας, ΤΕΙ Καβάλας, τμήμα Ινολογίας και Τεχνολογίας Ποτών, ο Σπύρος ο Μάμαλης, ο οποίος αναφέρθηκε για τις προκλήσεις και τα σημεία των καιρών και φυσικά για τις προοπτικές για την ανάκαμψη της εθνικής οικονομίας μέσα από την εκμετάλλευση με οποιονδήποτε τρόπο του πρωτογενούς τομέα. Τα συμπεράσματα ήταν πολύ γόνιμα. Η αθρώα συμμετοχή του κόσμου έβγαλε ένα και μοναδικό συμπέρασμα, ότι δεν ήταν μία σαν όλες τις άλλες είτε άλλων θεσμικών οργάνων είτε άλλων επιμελητηρίων μία διάλεξη κουραστική 2-3 ωρών, 4, η οποία σταματούσε εκεί. Προσήλθαν όχι μόνο γεωτεχνικοί επιστήμονες ή προϊστάμενοι υπηρεσιών ή τέως ενεργοί συνάδελφοι, αλλά και πολλοί κόσμος, πολλοί αγρότες, πολλοί κτηνοτρόφοι, και φυσικά στο τέλος της διάλεξης δώσαμε βήμα στον οποιοδήποτε, γίνανε ερωτήσεις, απαντήσαν οι ομιλούντες, οι προσκεκλημένοι σε όλα τα ερωτήματα, δώσαν πιστικές απαντήσεις, και το ζήτημα είναι το μετά να ρευστοποιήσουμε τις εργασίες αυτής της διάλεξης για το μέλλον. Το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο Θράκης έχει αποφασίσει μία εξωστρεφή τάση. Η νέα διοίκηση που είμαστε όλοι εμείς, η νέα διοικούσα επιτροπή του ΓΕΟΤΕ Θράκης, έχουμε αποφασίσει, ανοίξαμε τις πόρτες του επιμελητηρίου, είμαστε δεκτικοί σε οποιαδήποτε απορία, πρόβλημα ανακύπτει σε συναδέλφους, σε αγρότες, σε κτηνοτρόφους, σε ενασχολούμενους με τα δάση, με την αλεία, με τη μελισσοκομεία της περιοχής, γιατί το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος από ιδρύσεώς του είναι ο συντεταγμένος σύμβουλος ελληνικής πολιτείας σε θέματα πρωτογενούς τομέα και προστασίας του φυσικού περιβάλλοντος. Και αυτό δεν πρέπει να μένουμε στερεότυπα στον ορισμό και στην ερμηνεία του γράμματος του νόμου και τι ήθελε να πει ο νομοθέτης, αλλά να μας αισθάνεται αυτός που μοχθεί κάθε μέρα, ο αγρότης, ο κτηνοτρόφος στην Ύπαιθρο και προσπαθεί να βγάλει τα προστοζήν, να μας νιώθει κοντά του, να είναι ανοιχτές οι πόρτες, στα αυτιά μας, στα μάτια μας, και να είμαστε εδώ και να απαντάμε σε οτιδήποτε ανακύπτει. Είμαστε δεκτικοί σε οτιδήποτε. Να δώσω φυσικά στη δημοσιότητα και τα τηλέφωνα του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Θράκης, είναι το 2551 031 571 και 2551 021 366. Οποιοσδήποτε μπορεί να τηλεφωνεί στο Επιμελητήριο σε εργάσιμες ημέρες και ώρες, και φυσικά
είναι στη διάθεση του ιστολογίου σας τα κινητά όλης της διοικούσας επιτροπής του ΓεωΤΕ παραρτήματος Θράκης, ούτως ώστε κάποιοι που θέλουν εξειδικευμένη πληροφόρηση σε ώρες μη εργάσιμες να μας ενοχλούν οποτεδήποτε. Δεν υπάρχει θέμα ωραρίου, μπορούν οποτεδήποτε να επικοινωνούν μαζί μας και να απαντάμε. Εκείνο που το κυρίαρχο συμπέρασμα που συνάγεται από όλα αυτά είναι ότι ο πρωτογενής τομέας θα πρωτοστατήσει. Κάποτε λέγανε, η πλειονότητα του κόσμου έλεγε ότι αν κάποιος ασχολείται με τα χωράφια, με τα ζώα, με τα κτηνοτροφικά ζώα, με τα ορεινά δασικά οικοσυστήματα, είναι υλοτόμος, δασεργάτης, είναι υποτιμητικό. Πλέον βλέπουμε ότι ακόμη και αυτοί που έχουν μία δουλειά, αλλά δεν είναι ικανοποιημένοι από τη δουλειά τους, οι εργοδότες τους δεν τους πληρώνουν ή τους πληρώνουν πλέον με το σταγονόμετρο, γιατί επικαλούμενοι όλη την οικονομική κρίση έχουν επιδοθεί σε μία ασυδοσία όλοι οι εργοδότες. Θέλουν μία διέξοδο. Ήταν πολλοί άνθρωποι στη διάλεξη οι οποίοι έχουν μία δουλειά, θέλουν να παρατήσουν αυτή τη δουλειά, αλλά αφού προηγούμενα προλιάνουν το μέλλον τους στα χωράφια, στα δασικά οικοσυστήματα, στην κτηνοτροφία. Και αυτό θα το επιτεύξουμε με μία καλή συνεργασία, μία αγαστή συνεργασία. Η ανάκαμψη της εθνικής οικονομίας δεν θα έρθει από κανέναν άλλον κλάδο παρά μόνο από τον πρωτογενή τομέα, με κέρυες παρεμβάσεις και φυσικά με εκμετάλλευση όλου του οικονομικού οπλοστασίου της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Αρκεί φυσικά και η πολιτική μας ταγή να είναι αρρωγή σε αυτή την προσπάθεια. Η Ελλάδα οποτεδήποτε στηρίχτηκε είτε στην ανάπτυξη της εθνικής οικονομίας μέσω της οικοδομής, της ανοικοδόμησης της χώρας, είτε στην βιοτεχνία και τη βιομηχανία, στο τέλος ήταν η μεγάλη χαμένη. Η βιοτεχνία έχει δυστυχώς τα τελευταία χρόνια μετασταθμεύσει στις γείτονες χώρες, στη Βουλγαρία, στα Σκόπια, στην Τουρκία που έχει φθηνά εργατικά χέρια. Η βιομηχανία έχει αφανιστεί. Από βιομηχάνηση των τελευταίων ετών ήταν συντεταγμένη. Είναι γνωστό το παράδειγμα των επιχειρηματιών από τα μεγάλα αστικά κέντρα που ήρθαν στην περιοχή μας, της ΒΙΠΕ, της Αλεξανδρούπολης, της Ροδόπης, της Ξάνθης, κάναν τις επενδύσεις, πήραν τις επιδοτήσεις παχυλές και φύγανε νύχτα και μείναν τα κουφάρια να μαρτυρούν ότι κάποτε θα ξεκινούσαν κάποιες μεγάλες επενδύσεις, οι οποίες ποτέ δεν υλοποιήθηκαν, ποτέ δεν απασχολήθηκε εργατικό δυναμικό, παρά μόνο έξυπνοι επιχειρηματίες, αετονίχηδες, πώς να τους ορίσουμε, οι οποίοι φύγανε νύχτα παίρνοντας μαζί τους τα χρήματα των επιδοτήσεων. Ο πρωτογενής τομέας έχει τις λύσεις και τις λύσεις φυσικά θα τις δώσουμε εμείς σε συνεργασία με τους μαχητές της ελληνικής υπαίθρου, τους αγρότες, κτηνοτρόφους, μελισσοκόμους, τους αλληλείς, τους εργαζόμενους δασεργάτες επάνω στα ορεινά δασικά οικοσυστήματα.